Γεια σας μαγκάκια μου. Σήμερα θα παίξουμε The Twins. Τι είναι αυτά? Ό,τι να είναι. Να δούμε. Κοίτα εδώ. Χαμηλώστε ρε το Λουάνι. Λουάνι. Όπα. Κάτσε να βάλω λίγο φακό. Τέρμα θα το βάλω, δεν πειράζει. Λουάνι. Έχασα λίγο ζωή. Εντάξει, δεν πειράζει. Έχω ακόμη να σπαταλήσω ζωή. Να χαλάσω αρκετή. Να εδώ. Εν τω μεταξύ το έπαιζα και μικρό σε αυτό το παιχνίδι και γι' αυτό το θυμάμαι. Ένας δυναμίτης. Ω. Τι ρε! Ποια είναι αυτή εδώ, μήπως την έχει κάτι. Όπα ρε. Τι να κάνω ρε εδώ, τι πρέπει Μήπως να είναι η κάνω. αδερφή του. Με βρήκε κάποιος. Αυτή που ήταν έτσι. Ούτως όους. Είχε πρόβλημα, το βλέπα το live. Φίλε, τι είναι Και αυτό εγώ, ρε. ρε. Τι είναι αυτό ρε. Όχι, όχι. Δεν τρέχει και ακριβό το. Τρέχει, είναι αυτό. Α, πηδάει. Α, Τι είναι αυτά τα γουρούνια. όχι ρε. Άντε γεια. Όχι ρε. Ότι το εσύ. Ο Χριστός την Παναγία ρε. Δεν γίνεται. Βαρά πιο δίλατα από αυτόν. Τι είναι αυτό ρε, τι είναι αυτό ρε. Λουάνι. Άστα, άστα. Λουάν. Άι, για να με διαφημίσεις μου πάλι. Φίλε, όποιος συμφωνεί ότι είναι οι πιο σπαστικές διαφημίσεις τώρα, να πατήσει ένα like. Έλα, βαριέμαι να τις περιμένω, οπότε εγώ βγαίνω και ξαναμπαίνω στο παιχνίδι, αυτό κάνω. Τι είναι αυτό? Εδώ ξέρω γιατί με έχει ξαναβγάλει. Λουάνι, TikTok, εικόνα. Λουανίσιος, Λουανίσιος, Μητουσίσιος. Τι βίντεο να κάνω. Νόμιζα ότι... Λουάνι. Δεν ξυπίδησα, δεν ξέρω. Η εικόνα του πιστολιού ήταν εκεί μέσα ρε. Πάρε, τι είναι αυτό? Όχι ρε. Καταρχάς είναι λίγο δύσκολο. Δεν είναι Εικόνα. και ό,τι πιο εύκολο, εντάξει. Τι εδώ με έχει βγάλει, πρέπει να πάρει ένα τενεκάκι και να κάνει... Ένα τενεκάκι κάπου εδώ το έχει. Πρέπει να σκύψω μάλλον. Είμαι και σε πλατεία και το ανεβάζω το βίντεο και έχει και ήλιο και... Θα έρθουνε ρε. Έτσι για να έρθουνε και να μου βάλει τον κόλλο και να του πάρω το κλειδί, το έχει στον κόλλο το κλειδί. Όντως. Ναι. Πού είναι? Πότε θα έρθει? Ανάτος. Να, του το πήρα. Στο παντελόνι το χέρι. Ναι, έτσι λέω. Όπα ρε γεια. Παίζει να θυμάσαι κάποιος σου. Ω, μην το ανοίξω, θα... Άστο μετά. Κάτσε να φύγει ο γέρο από εδώ. Free Fire είναι. Ναι. Καλά, Το γέρο. Το γέρο περπατάει μες στη μούχλα. Καλά και εγώ περπατάω τώρα, αλλά λέμε το. Ναι, αυτή είναι εδώ. Και αυτό. Τι... Όντως τώρα. Θα προσπαθήσω να πάω εκεί που είχα δει αυτό το πράσινο το βιβλίο. Τώρα μπορεί να μην καταλαβαίνετε. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει, θα σας δείξω. Είναι το διαμάντι αυτό. Νομίζω.
Με βάζεις στα δύσκολα. Η Λουάνη δεν είναι εύκολα που είναι έτσι. Μόνο να την κάνω αντιγραφή. Ωραία. Ω. Τι είναι αυτό, ρε? Έλα τώρα. Δεν είναι... Είσαι καλά. Θα σε ξεγράψω από το κανάλι μου. Τι θέλεις τώρα, ρε? Α, ναι, εδώ είναι. Τι, ρε? Ναι. Αυτό κάνω τώρα, μη μιλάς. Βγάλ' το. Άννα, το αυτό εδώ είναι κάτι. Κοίτα, ρε. Όχι, δεν πρέπει. Τι είναι αυτό? Παίζουν ξύλο, ρε. Παπάρα, τι γίνεται, ρε, μου γκλάγκαρε το παιχνίδι. Έφερνε 5 τούμπεζα. Άντε, ρε, όλη την ώρα, ρε, μου. Τι είναι αυτό, ρε? Επισημώνεσαι. Ναι, εντάξει, μπιφάκια παίζουμε. Μ' αρέσει το μπουκάλι. Βγάλ' το. Τι σκολιάζεις, μαλάκα. Έλα να στο πάρω από τον κόλλο, το κλειδί. Μ' αρέσει να ανεβάσουμε ένα βίντεο. Κάτι αστείο, ρε φίλε. Νάτος, να το πάρω. Του το πήρα. Φύγε, μωρή σκύλα, τώρα φύγε, ρε. Φύγε, τυφλά από εκεί. Είσαι και... να μην πω τι είσαι γερός. Να μην πω τώρα. Κολόγερα από εδώ είσαι τώρα. Το πετάω, δες. Κάτσε εδώ μου πάνω έτσι. Έτσι τρέχει πιο πολύ στα νερά. Κάτσε ρε μπαλά, δεν πάει πέρα. Ρε, χαμηλώσε το. Πάτε ρε, τι είναι αυτό? Ας φέρσε για το πιστολίδι. Θες να παίξουμε πιστολίδια? Είμαι έτοιμος, έλα ρε. Ρε, χαμήλωσε το ρελέ, για μου σου αρέσουν. Όχι, μαλάκα, έπρεπε να... Ναι, ξέρω. Αυτό εδώ, εσύ τι... Ναι, μ' αρέσουν οι... να μην... Ναι, ξέρω. Οπ. Όχι, πήγε κάτω. Oh my god. Μπες. Όχι, θα μου βγει εκεί που πήγε ο άλλος ο βλάκας. Να την ανοίξω τη φυλακή και να μπω μέσα. Όχι. Φίλε. Πάλι δεν μου αρέσει εκεί ο τόπος εδώ. Μες στη μούχλα οβοτηθεί με τα σκάτα. Άιντε τώρα. Όλη την ώρα θα το κάνω αυτό, ρε. Να μείνει εδώ, ρε, δεν με νοιάζει. Είναι κάτι εκεί σαν μπάστακας, όπως κάθομαι εγώ όλη την ώρα. Έλα, ρε, πού είσαι, ρε?
Ας μην πετάξω και κανένα κλειδί τώρα και εκείνη. Καφού έχω χέρι 2 μέτρα για να φτάνουμε εκεί το τενεκάκι και δεν θα πιάνω το κλειδί. Να κλείσει από την κάμερα, που να πιάνουν νερά. Ναι, με το δικό μου. Φύγε τώρα. Καθίστε δυνατό, θα έρθω κι εγώ, εντάξει. Έλα και εσύ θα τελειώσει. Να κάνουμε για τη λάμπη, ρε, που είναι λες και πετάει το πιάτο, ρε, το πιάτο. Ωραία, Όταν με ξαναπιάσει θα σβήσω το βίντεο. Ωραία, ναι. Μη με πιάσει, θέλω να το σβήσω. Πήγε από εκεί από εκεί είδα. Ναι, αλλά αυτοί έρχονται, μπορεί να έρθουν από εκεί, τώρα από πάνω μπορεί να μου θα με πυροκυκλώσουν. Όχι. Αν δεν λένε. Το κακό είναι ότι θα έρθει και από κάτω ο άλλος. Άντε ρε, μια ώρα. Δεν πεις νομίζω εδώ. Έρχεται. Δες πώς. Να με δει αυτός ο... τη χτίσα σκατάρι. Δεν έρχεται ο χιαστής, φοβάται μη τη φάει. Όχι ρε! Σκατόφατσα. Όχι. Να δούμε και λίγο αυτό εδώ. Άλλη μια φορά να χάσω. Για να μου τελειώσει η ζωή και να... Ξέρω τι θα κάνω όταν μου τελειώσει. Τι είναι αυτό, την εκεί που πήρα. Ναι, και πρέπει να το ακουνείς για να έρθει εδώ και να του πάρεις από τον κόλλο το κλειδί. Αυτό το ινόπνευμα που και το παρακυρώ. Δεν ξέρουμε. Αφού οι άλλοι πιο μεγάλοι, ποιοι ήσαν. Δεν ξέρω, εγώ δεν είμαι μεγάλος. Ρε, Πηγαίνετε σε άλλους. Τι κάναμε εμείς πάλι. Όχι εσύ. Ναι, Οι άλλοι που ήσαν πιο μεγάλοι και πήγαν και το πήραν. ξέρω τι κάνανε οι άλλοι. Εντάξει, εμείς δεν ασχολούμαστε. Αυτές που είχα βάλει εκεί στο παράθυρο ένα μπουκάλι. Ναι. Πήραν και το Δεν το πήραμε εμείς. Οι άλλοι που του είπαν του Ναι, κάποιοι άλλοι. Ποιοι ήσαν αυτοί, Δεν ξέρουμε. Δεν το μαρτυράτε. Γιατί ασχολούμαστε εμείς με τέτοια. Ναι. Αυτό θα είναι το πιο ωραίο τώρα. Θα με βασανίζουν για να δούμε. Φοβάμαι. Τι είναι αυτά τα πόδια, ρε μαλάκα, τα τρέχω. Τι είναι αυτή η πόδια. Game over. Τι το over. Έχασες. Είναι κάτι τέτοιο. Βαριέμαι αυτό να μπεις. Πόσα λεπτά βίντεο θα κάνεις. Εντάξει ρε, ένα τεταρτάκι. Ένα τεταρτάκι ρε. Θα το κλείσεις τώρα. Όχι, ναι. Extreme θα το βάλω. Practice είναι άλλο. Είναι... Practice είναι... Το Call of Duty. Βλάκα δεν παίζω καν Fortnite. Εδώ αυτή Έχεις σε είναι κάμερα αιτία. στο Call of Duty, βλάκα.
Σε αυτό το γαμοτέρας και τέλος. Κόντωσε το τέρας ρε. Ανεβάζεις Ξέρω ότι βίντεο. τέρας είναι αυτό, ρε. Ανεβάζεις βίντεο, Σταθ. Ναι, Τώρα. ναι, τώρα. Ακούει τη φωνή μου. Ναι, και θα γίνεις viral τώρα. Oh. Σταθ, κάντε εγγραφή ρε, ξυπνήστε ρε. Κάθεστε σε ένα YouTube, δεν βλέπετε εδώ το Σταθουλόπουλο, ξυπνήστε λίγο. Χάιντε. Πώς σε λένε να σε κάνω κι εγώ εγγραφή? Rad Duck στα αγγλικά. Τι σημαίνει αυτό? Ξέρω, ρε, δικό μου είναι. Χούγκο. Ωπα ρε, γιατί μου μια ευχή. Είναι ωραίος η Χούγκο. Τζιέλεσο. Είσαι μαχάλη. Ποιος Τζίλσο. Άσε με ρε μαλάκα κι εσύ. Τι είσαι ξηρή. Ωραία, να δούμε εδώ. Ο Πούντιος Μαρτίνο. Διπλό μαρκάρισμα. Λάριμνα ποδόσφαιρο. Όχι έτσι ρε. Ρακ. Αυτός είσαι. Ραντάγκ. Όχι αυτός, ρε. Ρακ με σικάπα. Ραντ, ρε. Ραντ με 2D Ναι. και ρακ με 2K. Ραγ ντακ. Ραγκ. Τι γκούρε. Γράφει. Ραντ. Κάτσε με πιάσουν αυτοί οι μαλακές. Καταγραφή όλοι ρε μαγκές. Ραντ. Σηκώθηκε η πόρτα, ήρθα. Ντακ. Να, αυτός. Άκου τη φωνή του. Σε έκανα εγγραφή. Άντε να έρθουν, thank you. Πώς σε λένε εσένα, ρε. Είμαστε σε ένα της Μαλαισίνας. Γάμο το τέρας. Πάλι τώρα. Έλα τράβα στην πιάνη. Θα σε ψάχνει η μάνα. Ωραία. Είναι... Άντε γεια ρε. Γεια. Γεια ρε. Πώς σε λένε, ρε, και εσύ. Πώς σε λένε. Στο YouTube. Δεν έχω κανάλι. Τότε πώς μου έκανες. Λογαριασμό Google έχεις. Για να δεν Τότε έχεις κανάλι. Γιάννη, δεν έχω κανάλι. Τέλος πάντων, χέστο. Τι είναι αυτό. Τι ωραίο παπούτσι, το ξεκόλλησα. Αυτό ήταν το βίντεο. Άντε, γεια!